Έχουμε ακούσει πολλές φορές τη λέξη ενσυναίσθηση, ενεργητική ακρόαση, τα χρησιμοποιούμε πάρα πολύ έτσι πλέον καθημερινά, αλλά τελικά ποια είναι η διαφορά τους? Ενσυναίσθηση είναι μια δεξιότητα, είναι να μπορώ να βγαίνω από τα δικά μου παπούτσια και να μπορώ να βλέπω την πραγματικότητα του άλλου υπό το δικό του πρίσμα. Άρα δηλαδή με τη δική του ματιά, σύμφωνα με τις δικές του εμπειρίες, τα βιώματά του, αλλά και το τι είναι αυτός ο άνθρωπος και σε ποια φάση της ζωής του είναι. Άρα τώρα μπορώ να τον καταλάβω περισσότερο χρησιμοποιώντας την ενσυναίσθηση. Ενεργητική ακρόαση από την άλλη είναι μία στάση. Δηλαδή το πώς στέκομαι εγώ μέσα στην επικοινωνία μου με τους άλλους ανθρώπους. Χρησιμοποιώ πάρα πολλές διαφορετικές δεξιότητες. Μία από αυτές είναι και η ενσυναίσθηση, αλλά είναι και άλλες, όπως το να παρατηρώ πολύ καλά τα μη-λεκτικά μηνύματα, να προσέχω, να με φεύγει το μυαλό μου και πάρα πολλές άλλες δεξιότητες που απαιτούνται και γι' αυτό και είναι πάρα πολύ δύσκολο να συμβαίνει. Πέρα όμως από το να ακούω, είναι και ο τρόπος που ανταποκρίνομαι στη σχέση μου και στην επικοινωνία μου με τους άλλους.